πήρε το όνομα μυθικού ήρωα και έγινε έτσι ο τόπος των μύθων και των ηρώων. Ένα νησί δεμένο στη στεριά, μα και στην ιστορία, μέσα από επικούς πολέμους, πότε για τον έρωτα και πότε για την ελευθερία. Στη φύση της κρύφτηκαν δοξασίες για πλάσματα ανθρωπόμορφα, αλλά και άνθρωποι δοξασμένοι. Η γη της έχει την ευλογία της θεάς Δήμητρας και τη δύναμη του Ηρακλή. Οι καρποί της σε προσκαλούν να τους γευθείς και η φύση προκαλεί να την κατακτήσεις. Κι αν κουραστείς, θα βρεις χαμόγελα ζεστά, μα και φροντίδες και ανέσεις βασιλικές, για να χαρείς και να ξαποστάσεις. Εκεί ο ουρανός γίνεται ένα με τη θάλασσα, πουλιάζεται στον ήλιο και εσύ κολυμπάς ανάμεσα στο βορρά και τον νότο. Μικρά θαύματα παντού. Πού ζει ο μύθος και πού η πραγματικότητα? Καλώς ήλθες στην Πελοπόννησο.